Πώς μπορούσα εγώ να ζήσω δίχως την αγάπη σου και την φροντίδα σου. Τώρα όμως σε γνωρίζω, είμαι εγώ παιδί δικό σου και ποτέ δεν είμαι μόνος, γιατί εσύ είσαι κοντά μου. Δόξα στον Πατέρα, δόξα και στον Υιό του, δόξα σ' Άγιο Πνεύμα παντοτινά. Δίνουμε δόξα λοιπόν στο Θεό μας, γιατί αυτός είναι η ζωή αιώνας. Έτσι. Και λέμε, η Εποδός λέει, είσαι ο Θεός μου, είσαι ο Κύριος μου, εσύ είσαι Χριστέ το Πάγια με, είσαι η ζωή μου, εσύ η αναπνοή μου, τα πάντα είσαι για με Θεέ. Σώσε το πνεύμα μου, διόρθωσε την ψυχή μου, γιάρεσε το σώμα μου, Χριστέ. Είσαι ο Θεός μου, είσαι ο Κύριος μου, εσύ είσαι Χριστέ το Πάγια με. Είσαι η ζωή μου, εσύ η αναπνοή μου, τα πάντα είσαι για με, έσωσες το πνεύμα μου, διόρθωσες την ψυχή μου, γιάρεσες το σώμα μου, με ελευθέρος ο Χριστός, με καθάρισε αυτός, με έβαλε στο σώμα του, αμήν. Σώσε το πνεύμα μου, διόρθωσε την ψυχή μου, γιάρεσε το σώμα μου, Χριστέ. Είσαι ο Θεός μου, είσαι ο Κύριος μου, εσύ είσαι Χριστέ το Πάγια με. Είσαι η ζωή μου, είσαι η αναπνοή μου, τα πάντα είσαι για με, έσωσες το πνεύμα μου, διόρθωσες την ψυχή μου, γιάρεσες το σώμα μου, με ελευθέρος ο Χριστός, με καθάρισε αυτός, με έβαλε στο σώμα του, αμήν. Βλέπετε τα στιχάκια τα πρώτα λέει ότι το Άγιο Πνεύμα. Γιορτάζουμε εκείνη τη μέρα, γιατί εκείνη τη μέρα είναι η κάθοδος του Αγίου Πνεύματος. Ο Θεός δίνει το Άγιο Πνεύμα στους ανθρώπους του και σε εμάς που πιστεύουμε στον Θεό, εφόσον το ζητάμε.